Τώρα αν ξεκινήσαμε από το σπίτι, δύο. Για μισή. Όχι ρε, δύο παρά. Δύο παρά και έχει πόσες ώρες. Wow. Είναι το πιο φρόνιμο σκυλί πίσω. Το πιο φρόνιμο. Πώς σου φαίνεται το αυτογιόν του μπαμπά σου, βρε. Τι λέει, καλό. Έχει πάει ένα level πάνω, ένα level πίσω έχει πάει τώρα. Ένα level πίσω. Ένα level πίσω, αλλά του αρέσει, είναι upgrade γιατί έχει το παράθυρο που βλέπει. Αυτά είναι. Κυρίες και κύριοι, αυτά είναι. Να βάλω κραγιό. Το κάνω σε κλικς. Πώς σου φαίνεται η κίνηση της Λευκωσίας, κύριε Πάνο? Πιο χαλαρή είναι από την κίνηση της Αθηνάς. Τούτη είναι η χειρότερη κίνηση της Λευκωσίας, να ξέρεις τώρα. Την ώρα είναι 6 και 6 το απόγευμα. Δευτέρα, 8 Ιουλίου 2024, τούτη είναι η πιο πολύ κίνηση που θα βρεις ποτέ στην Κύπρο. Για αυτή την κίνηση εγώ πήγα στο χορκό. Για τούτη την κίνηση. Φαντάζεσαι την κίνηση της Εθνικής Οδού στο ποτάμι στην Αθήνα που στήσεις σταματημένος. Παραγία μου. Εντάξει, εγώ όταν ήμουν φοιτήτρια. Μπορεί να κάνεις, ας πούμε, 3 χιλιόμετρα σε μία ώρα. Σοβαρά. Αχα, σοβαρά. Seriously. Άνετα. Άμα μπλοκάρει εκεί πέρα στη Βαρυπόπη και αυτά, χαρνές, μεταμόρφωση, τελείωσες. Εγώ όταν ήμουν φοιτήτρια, ήμουν στη Θεσσαλονίκη, είναι πέρα νομίζω τον καιρό μου ήμουν εγώ στη Θεσσαλονίκη και στο κέντρο που κινούμουν ήταν καλύτερη φάση. Πριν 30 χρόνια. Πριν 30 χρόνια. Τώρα η Θεσσαλονίκη έχει τον περιφερειακό εκεί που. Α, είναι πήγαμε ένα αεροδρόμιο στη Θεσσαλονίκη και είχαμε κίνηση πάλι. Ναι, πάλι χάσουμε την πτήση. Ναι, σωστά. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι όταν κατεβαίνα στην Αθήνα, γιατί μερικές φορές δεν πήγαινα και στην Αθήνα, γιατί είχε κάτι θρησκευτικά συνέδρια που παρακολουθούσα, κάτι ψυχολογικά συνέδρια που παρακολουθούσα. Ξέρεις ότι έχω παρακολουθήσει παγκόσμιο συνέδριο ψυχολογίας και έχω χάσει το χαρτί. Παγκόσμιο συνέδριο οικογενειακής θεραπείας το 96 και χάσα το χαρτί της συμμετοχής. Του δω τα χαρτιά οι άλλοι, κορνιζώνονται, δεν μπορεί να το κάνω. Κορνιζώνονται και βάλλονται και γεμώνουν η τύχη αγάπη. Και εγώ τα έχω πεταμένα. Και μένεις μέσα στο δωμάτιο, στο γραφείο του άλλου και έχει πολλές κορνίζες. Πολλές. Είναι στο βιογραφικό μου που σου μόνο το πτυχίο μου και την άδεια μου, τίποτε άλλο. Ναι, παιδί μου, τώρα να κορνιζάρεις και τον υπηαγωγείο, εντάξει. Θα πένε, βάλαμε τα πτυχιακά και να πάμε. Που λες, όταν πήγαινα στην Αθήνα, φαίνεται μου χαοτική Αθήνα. Έχουν κορνιζάρει τα πάντα και τα βασικά σχολεία, το ένα άλλο έχει γεμίσει ένα. Τον υπηαγωγείο ανεβάλαν το. Και τον παιδικό. Ναι. Τα ενδεικτικά του επένδυση, πέρα. Τα αριστεία. Ναι. Και είναι σου αριστεία. Στο γυμνάσιο, ναι. Yes, yes. Λοιπόν, ήθελα να συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο νομίζω να βρει κόσμο να ταυτιστεί. Ναι, τώρα, εγώ γιατί το έχω το πράγμα στο ακουστικό, πρέπει να το έχω εδώ να είναι σαν μικρόφωνο. Και εδώ αντιλαμβάνεις ότι χρειαζόμαστε τα άλλα τα μικρά. Τα DJI. Ναι, πρέπει να τα έχουμε στη τσάντα μου. Όταν είμαι με την κοκό και κάνουμε. Δεν θέλω setup αυτά τώρα. Μας κάνει έτσι. Τούτον όμως που είναι τα αυθεντικά ακουστικά του κινητού μου που τα αγοράσαν ο άντρες μου, μάνα μου ρε. Δες ότι με αγοράσεις χρησιμοποιώ το. Original. Original. Και τις παντόφλες της. Τα παντοφλές μου πήσες. Crocs. Τις Crocs φορώντες. Εντάξει, και εσύ μπήρκες στο κουκκί σε εσύ έρθαν ακόμα. Τέλος πάντων. Τούτο καλό μικρόφωνο. Μίλα σε τούτο. Ένα, δύο, ναι. Λοιπόν, σκυλάκι. Το σκυλάκι είναι, δεν είναι σε γκροπλάν, είναι, σε μακρι, είναι στο φόντο το σκυλάκι τώρα. Λοιπόν, δεν το θέλω να πω. Υβράτο. Λοιπόν, άκου να δεις. Συζητούσαμε το και το πράγμα. Την επιλογή συντρόφου που να ταιριάζεις. Και ότι κάποιες φορές ξυπνάει ένας άνθρωπος κάποια στιγμή και συνειδητοποιεί ότι λειτουργούσε με ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Δεν λέμε ποιον podcast παρακολουθήσαμε τα δύο τρίτα του έψη.
τα δύο. Τρίτα ενός podcast συνέντευξης. Θα πούμε. Ωχ, Παναγία. πόσα κύτταρα να καταστραφούν πια. Πόσα κεφαλικά κύτταρα να κάψιζα. Εν τω μεταξύ, κατάλαβες ότι ξεχάσαμε να κάνουμε μοντάζ 2 Αριστοτρίτης. Ναι. Γυρίσαμε 17 του Ιούνιου την Αριστοτρίτη για 18 και μετά 18 και 7, 25 και μετά 2 Ιουλίου ούτε δεν σε μοντάραμε, ούτε σε ανεβάσαμε στη συμμετοχή μας στον κανονικό τον κόσμο. Εσέσαμε τα. Α? Εσέσαμε δύο. Δεν τη λένε τη λέξη. Εντάξει, θα πέσει το βίντεο, θα το κόψουμε. Όχι ρε, στα κυπριακά δεν το λες εσέσαμε τα. Πώς το λες? Εσέσαμε. Εντάξει. Θα το κόψεις ούτε σε άλλες. Όχι, θα κόψω. Εμένα μου λένε να σου σέσουν οι μούγες. Να σου σέσουν οι μούγες. Εν τω μεταξύ πρέπει να παραδεχτείς ότι έβαλαμε τη SIM card πάνω στο tablet του αυτοκίνητου σου και δούλεψε. Εσύ την έκανες και δούλεψε γιατί εγώ θα πήγαινα πάλι στο μάστορ. Και σου μου ελάλες ότι εγώ προτιμώ να κάνω CarPlay στο αυτοκίνητο μου. Ναι, αφού και εγώ εξηγούσα σου ότι αν βάλεις τη SIM μπορείς να κάνεις και WiFi να πιάνουν και άλλοι πτωχοί μες στο αυτοκίνητο ίντερνετ. Αλλά σου τίποτε. Εντάξει. Μεταξύ κυρίες και κύριοι, εγώ ήμουν τρίτη δέσμενη, αυτός ήταν πρώτη. Έτσι, για να ξέρετε δηλαδή, για να μην νομίζετε ότι ήμουν εγώ της τεχνολογίας. Αλλά ένα γέρικο σκυλί μπορεί να μάθει νέα κόλπα. Κουσλάκι! Λίγος ακόμα τσινού. Εκτός από μένα. Νομίζεις, τώρα κατάφερες. Αφού εσύ το φτιάξες. Ναι ρε μάνα, αλλά ξέρεις να το χρησιμοποιήσεις. Εγώ είχα παραιτηθεί εν τη γενέση του κουάιλου. Τέλος. Η παραίτηση εν τη γενέση σημαίνει αυτό σαν ποταρισμό. Σταμάτα, λάκι, κόψτο. Α, τώρα ή κατάλαβα την τσινή ζώνη που περνά στα καθίσματα. Μου έβαλε το κάλυμα του βλάχου. Λοιπόν, τούτο που συζητούσαμε, αγαπή, δεν είναι που δάμε που πάει, μωρό μου. Δηλαδή σου που δάμε. Α, καλά. Ενώ ο πρόδρομο που φταίει, που σου μάθαινε το Wiz να παίρνει μέσα από τα στενοζόκακα. Εγώ παίρνω από του ίσου δρόμου, τέλο πάντων, anyhow. Τώρα γιατί. Νομίζεις ότι είναι για να στρίψει και κανείς τα. Τα Ιαπωνέζικα τα έχουν. Ενημέρωσε τον κόσμο. Επιάσε και ο Πάνος καινούριο αυτοκίνητο. Επιάσε και ο φίλος μου ο πρόδρομος καινούριο αυτοκίνητο. Και χθες συγκρίναν τα αυτοκίνητα τους. Όχι, του πρόδρομου το φλάσι είναι αριστερά κανονικά ευρωπαϊκό. Κανονικό, του πρόδρομου. Εδώ πέρα η Ιαπωνεζία το έχει το φλάσι δεξιά. Το πρόδρομο είναι ηλεκτρικό. Μπαίνει μέσα ο πρόδρομος πατά το δάμε βρέθετε τσικά του. Ναι, πάει γρήγορα. Λοιπόν, όμως είπαμε εμείς να το διατηρήσουμε καθαρόν το αυτοκίνητο μας, όχι ότι ο πρόδρομος είναι καθαρόν. Αλλά θα πάει να βρει και έναν κάλυμα. Εντάξει, για να μπει αυτός ο κοπρόσκυλος να έχει έναν κάλυμα να μην βάζει την κεφάλι του. Σκέφτον αν η Γεωργία από κάτω τώρα. Ω, καλά. Κατεωνιστήρας. Φτύνει. Σε γίνον το podcast που παρακολουθούσαμε χτες, που ήταν γίνες οι πανέξυπνες κοπέλες εξαιρετικά μορφωμένες που ανακάλυψαν την ταχυνόπιτα. Κατάλαβες. Στείλα μου να δω ένα podcast που είχε δύο και μιλούσα. Και λέει μου, Άντρας μου, γιατί το ακούεις τούτο. Ανακάτσωσες. Ανακάτσωσες, με λέει, ή ο αιδίασες ρε, απογοητεύτηκες. Έπεσαν οι στροφές του εγκεφάλου σου και ζαλίστηκες. Όχι, αυτό που είπα είναι ορθό, αλλά δεν είναι. Ανακάτσωσες. Τέλος πάντων, ήταν δύο που κάμουν σε μια συζήτηση που λέμε μερικά πολύ βασικά πράγματα του νηπιαγωγείου πράγματα, ρε παιδί μου. Εγώ και τα πράγματα κατάλαβα το 1996, ας πούμε. Και ανακαλύψαν το 2024 και κάποιον και πάρτι. Πού το ανακάλυψαν. Έμαθαν κάποια βασικά πράγματα, όπως ας πούμε ότι ο τρόπος με τον οποίο έχεις μεγαλώσει σε επηρεάζει στο πώς θα κάνεις επιλογές. Το που λέμε εμείς πολλές φορές, το βίντεο που προτείναμε. Οι στερημένοι άνθρωποι κάνουν φτωχές επιλογές. Τέλος πάντων, το θέμα που θέλω να συζητήσουμε, κύριε Πάνο, είναι ο φόβος που έχουμε οι άνθρωποι στο να επιλέξουμε έναν σύντροφο αξιόλογο για εμάς. Και να σου πω γιατί το θυμηθήκα να κόμμενε το θέμα, γιατί εγώ έχω απόψη μου άλλο θέμα, αλλά ξέρεις ότι γίνεται μια ιδιοθύελα μέσα στο μυαλό μου. Καταλάβεις το, ναι. Μια ιδιοθύελα. Λοιπόν, εγώ ήθελα να συζητήσουμε άλλο θέμα, αλλά σκέφτηκα το τούτο. Γιατί θυμάσαι που καθόμασταν στη Λάρισα Μαστά και συζητούσαμε και είπες μου μια ιστορία των καιρών που σου φοιτητής που είχες γνωρίσει μια κοπέλα που ήταν πολλά ευφύης. Το
καιρό εκείνο. Και απέρριψες τι. Απέρριψες την εσύ, είπες κάποιες δικαιολογίες του εαυτού σου. Και νομίζω ενδιαφέρει και τις κοπέλες να ακούσουν ότι είχε και άντρες οι οποίοι κάνουν παρόμοιες βλακίες με στις γυναίκες. Ναι. Όχι ότι όλες οι γυναίκες είναι έξυπνες και επιλέγουμε άντρες κατώτερης αντιληπτικότητας. Αλλά το έχω ακούσει πιο συχνά από γυναίκες να το αντιλαμβάνονται ότι ρε παιδί μου θα μπορούσα να επιλέξω να είμαι με έναν άνθρωπο που να έχει έναν αλφα δείχτη νοημοσύνης κοντινό στο δικό μου ή μόρφωση ή ουσίας, αλλά σαν πότερα τη γνωριμία με έναν έξυπνο και αξιόλογο άνθρωπο και είπα ναι σε μια γνωριμία η οποία δεν θα ήταν καλή για μένα. Ναι. Είναι ενδιαφέρον να συζητήσουμε εγώ από τις κοκκίνες γυναίκας. Αλλά εγώ έχω τεράστιες επιτυχίες σε αυτόν τον τομέα. Το γραφείο μου, ας πούμε, έχει πάρει τα εύσημα. Μισό λόγο διδακτορικό εγώ στο να κάνουν date ανθρώπους που δεν θα έπρεπε να κάνουν date. Ναι. Να το συζητήσουμε, ρε παιδί μου, πώς είναι το να. Με πιο σκεπτικό ίσως. Εντάξει, τώρα δεν ξέρουμε σίγουρα, γιατί πέρασαν και τα χρόνια που έκαναμε τις φτωχές επιλογές. Αλλά με πιο σκεπτικό κάποιος νιώθει πιο άνετος και λιγότερο αναχωμένος να κάνει μια φτωχή επιλογή. Και πόση διαφορά είναι η πλούσια επιλογή. Τι είναι η πλούσια. Τώρα έκανα μια πλούσια επιλογή, εγώ ρε παιδί μου. Εγώ προσωπικά έκανα μια πλούσια επιλογή. Επέλεξα έναν άνθρωπο έξυπνο, μορφωμένο, καλλιεργημένο, με έναν υψηλό επίπεδο. Που να μην χρειάζεται να το επεξηγώ τι λέω. Άστε τώρα που με ρωτά τι σημαίνει πλούσια. Να κάνω μια ερώτηση. Κάποιο κιό. Ισχύει ότι η πλούσια επιλογή που λες μπορεί να θέλει περισσότερη δουλειά. Βεβαίως. Ένας λόγος. Περισσότερη δουλειά, αλλά δουλειά όπως εκείνη που έλεγε ο Έριχ Φρομ στο βίντεο που μοντάραμε χτες. Την ώρα που το έγραφα, το άκουγε και μετά το ξανάκουσες που το μοντάραμε. Που λέει όταν εστιάζεις, όταν είσαι συγκέντρωση, το έλεγε ο Έριχ Φρομ. Συγκέντρωση νομίζω το λέει. Συγκέντρωση. Που λέει ότι οι άνθρωποι συνήθως. Α, μπορείς να πας σπουδάμε, μωρό μου. Ναι. Δικαιούσε να περάσεις στον τη γραμμή. Έλεγε για τις συνομιλίες ότι κάποιοι άνθρωποι δεν ακούν. Αγάπη, μπορείς να προχωρήσεις μέχρι εκεί και όταν καθαρίσει ο δρόμος να πας. Όχι, το φανάρι είναι. Σε πιάνει εδώ το φανάρι. Καταλάβες, σε πιάνει το φανάρι είναι επειδή είναι παράδρομος. Έλεγε ότι κάποιοι άνθρωποι όταν συνομιλούν αποφεύγουν να ακούσουν προσεκτικά ο ένας τον άλλο γιατί δεν θέλουν να κουραστούν και τελικά κουράζεσαι περισσότερο να είσαι. Να μην ακούς τη συνομιλία. Δεν τον πουλήγε. Ναι. Όχι, άλλο σκέφτηκα εγώ όμως. Ναι, αυτό ναι, είναι κουραστικό το να ζωνάρεις. Μάλλον όχι κουραστικό. Μπορείς να περάσεις. Μπορούσες. Αφού είναι κόκκινο. Αγάπη μου, δεν σε αφορά τούτο. Τούτο δαμέ το. Αφού λέει σου το τσιτσαμέ. Το φανάρι δεν σε πιάνει. Ο Πάνος οδηγεί για πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Τώρα άρχισε να οδηγεί στην Κύπρο και μου επιτρέπει να σου κάνω την εξήγηση. Ναι, είπε μου να του λέω. Είχε ένα κόκκινο φανάρι εδώ μπροστά που είναι ολοφάνερο ότι είναι για μας. Τώρα πώς δεν είναι δεν ξέρω, θα το μάθουμε κι αυτό. Όπως είναι τα φανάρια, ο δρόμος, ο παράδρομος που πάει έτσι δεν πιάνεται από το φανάρι. Τέλος πάντων. Να σου εξηγήσω τον κυπριακό κοκ και τον κυπριακό μιλφέι. Okay. Και τον κυπριακό προφύτερο. Πότε θα παρεκτρέπεσαι, λοιπόν, άκου τώρα. Το να ζωνάρεις μπορεί να σε γλιτώνει από κάποια φάση, αλλά δεν, σώζει, δεν λύνει προβλήματα. Το να ζωνάρεις πέτω έτσι και να το ακούσουν και οι μπουμπες. Το να κατεβάζεις διακόπτες όταν είναι μια σοβαρή κουβέντα, να μην ακούς, να σου λένε πράγματα που δεν τα ακούς, δεν έχεις ουσιαστική επικοινωνία με τον άνθρωπο. Μπορώ να πας από εδώ αριστερά. Με διάφορους τρόπους. Εσύ μπορεί εσύ να κάνεις ό,τι ακούς. Εγώ το κάνω συνήθως γιατί ξεχνιέμαι, γιατί ασχολούμαι με κάτι άλλο. Δεν το κάνω επίτηδες. Ο Πάρος ξεχνιέται. Πραγματικά ξεχνιέται. Αλήθεια. Μερικές φορές σου λέω μωρό μου ζωνάρεις πάλι, ναι. Ναι, εγώ ξεχνιέμαι. Πιάνω κάτι άλλο. Δεν έχει κακή πρόθεση. Δεν έχει κακή πρόθεση. Αυτό που λέμε τώρα είναι να λες ναι, ακούω, ναι, κατάλαβα και ενώ δεν ακούς. Να σκέφτεσαι την Μπαρτσελόνα. Να κάνεις grey rock. Που θα με πάει στα Λίτλ. Που το επόμενο πα στο Αλφαμέγα. Οκ. Εδώ έχουμε την κυρά. Έλα, ωραίο είναι αυτό και τώρα. Τόσο νόσο. Έχει και πίσω καθίσματα. Αν θέλει, μπορούμε να παρκάρουμε μπροστά. Αν έχει το πω, μπορούμε και πίσω. Όχι, θα πάω εδώ μέσα. Να μπει εδώ μέσα. Εσύ και που πίσω, που είσαι παραπάνω το πω. Δεν πειράζει. Εντάξει. Πάντω είσαι πολύ καλό ο οδηγό. Λοιπόν. Νιώθω μια ανασφαλεία να ζήσω. Άλλο το ζωνάρισμα και άλλο. Αυτό που λέμε είναι μια διαφορία η οποία την. Το κάνουν οι έφηβοι. Καλυμμένοι. Προσεκτικά μου φαίνεται το τόσο και μπορεί να μπει τσαμέ, δεν είσαι αλλού. Και καλυμμένη αδιαφορία. Σαν να κάνει grey rock, ρε κουμπαρέ. Παθητική επιθετικότητα, ναι.
Να σου μιλώ άλλο τσάμι να ακούεις. Νομίζω είναι οκ. Okay. Λοιπόν, κλείνουμε, πάμε να ψωνίσουμε και ερχόμαστε. Μη σας πω. Λοιπόν, σκυλάκι, η ώρα είναι 6:51. Σε λίγη ώρα θα φτάσουμε. Αριστερά μας λέει. Ναι, μωρό μου, αριστερά. Θα φτάσουμε και ήσουν πάρα πολύ φρόνιμο στο αυτοκίνητο. Είναι η πρώτη του κούρσα. Πόσες ώρες ήταν? 4. Πολύ καλός. 5 ώρες. Να, ξεκατέβηκε όμως για 3-4 λεπτά και τεντώθηκε. Αφού έχουμε βγει να το σκουπίσουμε και τώρα. Βεβαίως θα το σκουπίσουμε. Όλη υγρά. Τι να κάνουμε. Είναι γλυκούλης όμως, είναι. Χρειάζεται να πάω να βάλω το πάνω σου παραγγείλω και το πλέγμα την εσά. Αρχίσουμε το βίντεο. Το είχαμε αρχίσει. Εντάξει. Να καταλαβες. Εντάξει, στο τέλος το κάνουμε reality. Αφού νομίζω να το βάλω μέσα στο θέμα ή να κάνουμε ένα καινούριο, να κάνουμε ένα καινούριο, ένα καινούργια σειρά. Τι? Μια σειρά που είναι τα βίντεο που μιλούμε εμείς. Που να είναι και χιουμοριστικά και οδηγητικά και ζευγαρωτικά. Σκεφτώ. Δεν νομίζω να μας αφήσουν τα κοπελούθηκια μας, τα κοπελούθηκια είναι τα παιδιά. Τα κοπελούθηκια μας να γυρίζουμε βίντεο σπίτι, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα κάνουν βίντεο bombing. Ή ξέρεις το βίντεο bombing τι είναι? Φωτο bombing, βίντεο bombing. Βίντεο bombing είναι το ένα που γυρνάς βίντεο να έρχεται όλος να παίρνει μέσα. Λοιπόν, πάμε πίσω στη συζήτηση. Μα έτσι, κοίταξε, θα σε αφήσω να κάνεις εσύ το μοντάζ για να κόψεις ό,τι θέλεις, εντάξει. Θα σου κάνω τη χάρη. Όχι μόνο, δεν είπα τίποτα. Μόνο στις διακοπές εκεί στο. Εντάξει. Ποιο? Δεν έχει πολλά κοψίματα, δεν είπαμε κάτι. Μα τι είπαμε για τις διακοπές, τίποτε. Στη διακοπή πρέπει να φτάσουμε στο σούπερ μάρκετ. Α, δεν σου είπαμε κάτι. Απλώς ανησύχησες που χτύπησαν το λάστιχο πάνω σε έναν εμπόδιο. Σε ένα λάστιχο, σε ένα άλλο. Σε έναν άλλο λάστιχο, εγώ είπα στον πειραζή μωρό μου και μετά, αν το διαπίστωσες από μόνος σου, ηρέμησες κάπως. Μετά, όταν βγήκαμε από το σούπερ μάρκετ και άκουσες και ένα άλλο αυτοκίνητο να χτύπησε το λάστιχο, όπως το λάστιχο, πήγαινε η καρδιά σου στη θέση. Έτσι. Λοιπόν, ελέαμεν πριν το διάλειμμα. Πριν το ψυχολογικό μας διάλειμμα. Γλωσσίτσα μου στο φόντο. Γλωσσίτσα. Είδες που θέλει να σε δει τώρα? Γεια σου Βλάχο. Πριν είδες που θέλει να σε δει? Που του άνοιξε το πόρτι μπαγκάζ για να πει νερό και περίμενε να έρθει να το χαιδέψεις. Ναι. Έχει πατέρα το παιδί τώρα. Και τι πατέρα. Λοιπόν, λέγαμε προηγουμένως ότι ανακαλύψαμε ότι στο παρελθόν, στη ζωή μας, ο καθένας respectively, έκαναμε φτωχές επιλογές. Εν τω μεταξύ, θυμάσαι, συζητούσαμε σε μια άλλη φάση ότι εσύ ήσουν πιο καλός στο να ωρεοποιείς τις καταστάσεις από ότι εγώ. Ναι. Τις δικές σου τις καταστάσεις. Ναι. Κατάλαβες πώς το σκεφτόσουν, να. Αν θέλεις να πεις, μπορώ να πω εγώ και μετά να πεις. Στα χαμομήλια το σκέφτεσαι αυτό. Όλα καλά. Το όλα καλά έχει story, έχει story. Γιατί να νομίζεις ότι όλοι οι άνθρωποι θα είναι πάντα πρόθυμοι να το κάνουν να δουλέψει, να τα δώσουν όλα. Αυτό. Και να. Μέσα από αφέλεια, απλή αφέλεια είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Μέσα από ελάχιστες ενδείξεις να λες όλα καλά. Ναι. Γιατί σε κάποια φάση βρήκε πάνω σε έναν παλιό ημερολόγιο όταν έκανε ψυχοθεραπεία. Πριν πολλά χρόνια. Ο κόσμος σε ρωτούσε στο προηγούμενο βίντεο, αν είσαι ψυχολόγος. Και είπα, όχι, μάνα μου, δεν είναι. Αυτό που είπα, αλλά δεν το λέμε. Τι είσαι? Ρωτούσε αν είσαι θεολόγος. Δεν είναι θεολόγος. Όχι. Είναι θεολογίζω. Δεν το λέω. Θα κοπεί. Επέμπουν το μέσα στο φτύ μου. Παπαρολόγος. Α, εντάξει ρε. Οκ. Πού πας εσύ ρε μάνα μου? Κύπρος, είδες ότι... Έχει και χειρότερο από μένα. Ναι. Είδες. Εντάξει, δεν τίποτε το παπαρολόγος, είναι αστείο. Είναι αστείο. Ναι, η απάντηση που όταν μου είπες ότι κάποιος έγραψε σχόλιο μήπως είμαι ψυχολόγος και λέω πες ναι, είμαι παπαρολόγος. Μάλλον όχι ψυχολόγος, παπαρολόγος. Ο Πάνος δεν είναι ψυχολόγος, ούτε θεολόγος. Έχει όμως μια καριέρα να διαβάζει θεολογικά βιβλία και μια καριέρα να διαβάζει ψυχολογικά βιβλία και μια καριέρα να έχει κάνει ψυχοθεραπεία και έκαναμε και πρόσφατα μαζί. Είναι ένα ψυχοεκπαιδευόμενο και ψυχοθεραπευόμενο αγόρι.
Και στα 70 θα σε λέω αγόρι. Και στα 80. Εντάξει. Παπάς μου έβαζε τις γιαγιάδες μου στο αυτοκίνητο, τους έλεγε πάμε κοπέλες να σας πάρω βόλτα. Μια κοπέλα ήταν 85 και άλλη 90. Τα κορίτσια. Λοιπόν, δεν είναι ψυχολόγος ο Πάνος, έχει κάνει όμως ψυχοθεραπεία και σε μια ψυχοθεραπεία που έκανε τον είχε βάλει ο ψυχολόγος. Δεν θα σχολιάσω τον ψυχολόγο μου γι' τότε. Ναι. Ασχολιάστος. Τον είχε βάλει να κρατάει ημερολόγιο. Ναι, ναι. Ημερολόγιο συναισθημάτων, σκέψεων κλπ. Οπότε μου λέει: λέω να διαβάσει το ημερολόγιο. Είσαι πάρα πολύ τυχερό που αυτό ναι συνέβηκε μετά που είχαμε συνδεθεί βαθύτατα. Oh. Πλάκα μου σου κάνω, μωρό μου. Λοιπόν, και περιγράφει τώρα, ξέρω εγώ, πριν 15 χρόνια κουβέντες. Και γράφει: έγινε το ένα, έγινε το άλλο. 3, 4, 5, 6 βαθιά αρνητικά συμβάντα. Το οποίο έπρεπε να του χτυπήσουν καμπανάρες. Όλα καλά. Και μετά υπάρχει ένα πολύ μικρό θετικό συμβάν. Έτσι, ένα ψίχουλο, ρε παιδί μου, ένα breadcrumb. Και λέει, ας πούμε, έγινε αυτό. Δηλαδή, αν ήταν μια ζυγαριά να βάλεις τα αρνητικά συμβάντα και το θετικό, τα αρνητικά θα ήταν, ξέρω εγώ, 10 τόνους και το θετικό θα ήταν 1 κιλό. Ναι. Και λέει, α, μου είπε αυτό, άρα όλα καλά. Και ήρθε και μου το έφερε, μάνα μου, ρε αγάπη μου. Έγινε ευάλωτος μαζί μου. Yes. Να μου δείξεις εκείνον το ημερολόγιο. Φυσικά όμως, μια φορά σε έναν καυγά, θυμάσαι τι έγινε? Το σχέση με το ημερολόγιο. Όχι ρε! Γιατί έκαμε καυγά για το ημερολόγιο, γιατί έκαμε καυγά για κάτι που έγινε πριν 15 χρόνια. Που δεν σε γνώριζα, δεν με γνώριζες. Δεν θυμάμαι, για πες. Εσύ έναν καυγά που συζητούσαμε, πως έτσι λίγο... Δεν έχεις όλους τους κατοτρικούς ρευρώνες, ρε παιδί μου. Και ο Πάνος και εγώ είμαστε ελαφριώς αυτιστικοί. Είμαστε εμπεπισμένοι δια τούτο. Σκεφτόμαστε να πάμε να διαγνωστούμε. Εγώ δοκίμασα να με διαγνωστώ στο παρελθόν, δεν τα καταφέρα. Αλλά τέλος πάντων, αντιλαμβανόμαστε ότι έχουμε ελαφρύ ναυτισμό. Δηλαδή, κάποια πράγματα εντά. Δηλαδή, θέλουμε λίγη ώρα να εξηγηθούμε ένα με τον άλλον, να μπει ο ένα στην οπτική του άλλου. Κάτι συζητούσαμε μια φορά, τώρα θυμούμε. Κάτι έγινε και τσακωθήκαμε και μετά είπα σου, εγώ είσαι αυτιστικός και είσαι εξαρτώμενος, είπα σου. Θες βοηθιά? Σου είπα, εγώ είσαι αυτιστικός και είσαι εξαρτώμενος και μου λες εσύ, α, εντάξει, μου λες, με έναν αυτιστικό και είσαι εξαρτώμενο μπορείς να είσαι άνεγνιας ότι ποτέ δεν θα σε χωρίσει. Α, αυτό. Και τι σου είπα εγώ? Μπράβο, συγχαρητήρια. Όχι, είπα σου, θέλω αυθεντική σχέση, είπα σου εγώ. Θέλω αυθεντική σχέση, είπα σου. Δεν θέλω κάποιον ο οποίος επειδή είναι αυτιστικός και είναι εξαρτώμενος, δεν θα με χωρίσει. Ε, ναι. Να δούμε ποιος σας κάνει τηλέφωνο. Χτυπήσε το τηλέφωνο. Λοιπόν, ναι, μου λέμε. Για το... Αυτό που σου είπα, αφού είσαι εξαρτώμενος και έτσι. Ναι, λέει μου, αφού είσαι εξαρτώμενος, συμφέρει σου. Και εγώ είπα σου θέλω αυθεντικές σχέσεις, μου συμφέρει. Ναι. Μου συμφέρει. Και πάμε πίσω στο εκείνο που λέμε στην αρχή. Είναι ότι είναι η εύκολη λύση να τα φτιάξει με κάποιον που θεωρεί ότι. Του χεριού σου. Αν κάποιο ρε παιδί μου είναι τόσο έξυπνο όσο είσαι εσύ, είναι τόσο καλλιεργημένο όσο είσαι εσύ, είναι τόσο βαθιά σκεπτόμενο όσο είσαι εσύ, μπορεί να φαίνεται σε μια εύκολη λύση. Εντάξει, εύκολη λύση. Όχι, όμως δεν το έλεγα το χεριού σου. Μπορεί να λάθος έκφραση μου χρησιμοποίησα. Πιο εύκολα διαχειρίσιμος αυτός ο άνθρωπος, ας πούμε. Πιο εύκολο να συνεννοηθείς. Περισσότερο έχει να κάνει με δικά μας ελλείμματα. Νομίζω. Σίγουρα έχει να κάνει με δικά μας. Αλλά συζητάς το ότι έχει να κάνει με δικά. Αν υπάρχει κάποιος που θεωρεί ότι τους ανθρώπους διαχειρίσιμους ή μη διαχειρίσιμους ή διαχειρίσιμους ή μέτρια διαχειρίσιμους κλπ. Εντάξει, αυτό είναι λίγο πιο... Ναρκισιστικό. Ναι. Εγώ νομίζω ότι έχει να κάνει με την αυτοεκτίμηση, με χαμηλή αυτοεκτίμηση, ναι. με ενοχές, με... Τι λένε, είμαι αρκετά ξουλούς άνθρωπος, οπότε δεν μου αξίζει. Δηλαδή, μέχρι εκεί φτάνω. Εσύ τότε, ναι. Τότε για το περιστατικό μου, πες πως ο φοιτητής, που είπες μου τη φάση, να περιγράψεις μου την, ότι κάπου επίσης σε έναν ταξίδι, χωρίς μια κοπέλα, να εντυπωσιάστηκες, ένιωσες ότι ερωτεύτηκες, ευγήκετε και ένα-δυο ραντεβού, ήταν ευφύης κοπέλα, με ενδιαφέροντα κλπ. Και βρήκες μια δικαιολογία να την αποφύγεις, την κοπέλα. Ναι, φοβήθηκα επειδή
οι δουλειές θα ήταν έτσι που θα ήθελαν κόπο, μακριά από απόσταση κλπ. Ότι εγώ ήθελα κάτι πιο εύκολο. Εύκολο, ναι. Και όταν γνωριστήκαμε εμείς όμως, ήξερες ότι εσύ κατοικούσες στη Λάρισα. Ο Πάνος δεν είναι από τη Λάρισα, είναι από την Αθήνα. Αλλά ήταν η δουλειά του στη Λάρισα. Ήξερες ότι εσύ κατοικούσες στη Λάρισα, και εγώ στην Κύπρο. Όταν γνωριστήκαμε εμείς. Δεν λέγαμε και την άλλη φορά, άλλο τα 20, άλλο τα 30, άλλο τα 50. Τα 40, άλλο τα 50. Εντάξει, 50 πλάσο κύριος, εγώ 50 μείον. 50 μείον. Είμαι ακόμη 49. Ναι, αυτό είπα, 50 μείον. Εν ήταν όμως μια δικαιολογία το ότι εσύ ήσουν αλλού και αυτή ήταν αλλού. Η απόσταση τότε. Ήταν μια δικαιολογία ίσως. Ήτανε κάτι, ναι, μπορεί να το πεις και δικαιολογία, αλλά ήτανε κάτι που δεν διερευνήθηκε. Το έκοψα χωρίς να, χωρίς να τολμήσω. Ναι, ναι, είπες μου ότι ήρθε σου μια φλασιά, καθόμαστε στις Πολυθρόνες και λες μου, ξέρεις ότι εγνώρισα κι άλλη φορά μια κοπέλα που να είναι σαν εσένα, είπες μου, όταν ήμουν φοιτητής. Και έγιναν αυτόν και αυτόν. Σου ήρθε σαν φλασιά. Ναι. Δεν το είχες συνειδητοποιήσει τότε ότι ίσως ο λόγος που δεν το έκαμες να δουλέψει, δεν το άφησες να προχωρήσει ήταν γιατί φοβόσουν. Όχι, κατά καιρούς το είχα σκεφτεί. Δεν είναι ότι το άφησα και το ξαναθυμήθηκα τώρα. Κατά καιρούς, στο πέρασμα των χρόνων, μου είχε ξαναπελάσει το μυαλό. Εντάξει. Εγώ πάλι όμως δεν έχω κάποια περίπτωση για την οποία να μετανιώνω που δεν την επέλεξα. Έχω πολλές που μετανιώνω που δεν την επέλεξα. Καλό. Και αυτή είναι διαφορά άνδρα και γυναίκα όμως. Γιατί ξανά πάμε το τούτο, ότι στη δική μας τη γενιά. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι να μας γράψουν τα νεότερα τα παιδιά που είναι στη δεκαετία των 20 των 30 αν είναι κοινωνικώς αποδεκτών ή από το άλλο φύλο αποδεκτών σε ετεροφιλόφιλους ανθρώπους που θα πάνε να γνωριστούν να κάνει γυναίκα το πρώτο βήμα. Στη δική μου τη γενιά δεν ήταν αποδεκτών. Οπότε εγώ δεν μπορούσα να πάω να επιλέξω και να πω τώρα ένας αξιόλογος άνδρας να πάω να το φλερτάρω. Από εκείνους που με φλερτάραν επέλαγα και τώρα εσύ με επέλεξες. Εσύ με φλερτάρεις. Ναι. Σου πω ότι ένιωσα όμως εγώ την πρώτη φορά που πήρα από σένα μήνυμα. Για πες. Είδα το. Είδα ότι ήταν ένα καλογραμμένο μήνυμα, ορθογραφημένο με σωστή σύνταξη, γραμματολογία. Είχε και emojis. Είδες που δείχναμε τα μήνυματα να στις ουκούς και σε πήρασε και λέει παπά, έβασες emojis. Το είδα, ενώ δεν το κάνω τούτο το πράγμα, να έκαμα το. Επάτησα και είδα το προφίλ σου και λέω Οκ, να του βάλω καρδιά μεθαύριο. Δεν, ένιωσα έναν... Σαν να εντυπωσιάστηκα που σε είδα, παρόλο που η φωτογραφία σου σε αδική στο προφίλ σου, αυτή θα αφήσεις όμως. Δέχομαι να την αλλάξεις. Εντάξει. Η σκέψη μου ήταν, αυτός είναι πολύ αξιόλογος άνθρωπος, δεν θα ασχοληθεί μαζί μου. Το μήνυμα μου, εντάξει, το μήνυμα δεν ήταν φλερταριστικό. Το μήνυμα ήταν ότι παρακολούθησα την τάδε παρουσίαση σου και ήταν πολύ καλή και πολύ επιστημονική και συγχαρητήρια. Ήταν το μήνυμα. Ήταν θαυμασμό. Δεν ήταν φλερταριστικό όμως, δεν ήταν... Ναι, ναι, όχι ξεκάθαρο, ναι, εντάξει. Ναι. Ναι, αφού σου πήραν και πόσο καιρό μετά να παραδεχθείς ότι με γούσταρες και μου στείλες. Okay. Άλλη ιστορία τούτη. Άλλη ιστορία. Στην αρχή έλεγε, όχι εγώ, απλώς θα πεζούν προς την εργασία σας, στη δουλειά σας, τέλος πάντων. Ένιωσα έτσι μια, σαν να ένιωσα ένα φόβο, αρχικά. Και να σου πω κάτι τώρα, το οποίο είναι να σου το ξαναείπα. Όταν, δύο μήνες μετά, όταν μου είχες ξαναστείλει και μου είχες ξαναστείλει και εγώ σου έβαζα απλώς μια καρδιά, όταν ανοίχτηκες και μου γράψες κάποια πράγματα που έδειξαν τη δική σου ευαλωτότητα, και συνειδητοποίησα ότι ναι, μεν είναι ένας μορφωμένος και φύς άνθρωπος, ο οποίος όμως έχει φάει τα μούτρα του στο παρελθόν και έχει κάνει βλακίες όπως έκανα και εγώ, τότε ένιωσα άνετα να αποδεχτώ να συνεχίσουμε να φλερτάρουμε και να γνωριστούμε. Ναι. Κατάλαβες τούτο, ναι. Ναι, και χρειάζεται να σου πω. Κατάλαβες τούτο, ναι. Ενώ πριν που σε θεωρούσα τέλειο. Εντάξει, τώρα θεωρώ σε πιο τέλειο από ό,τι την πρώτη φορά που στείλες μήνυμα, ρε παιδί μου, αλλά έλεγα τούτος ο άνθρωπος είναι μια χαρά, γιατί... Καλό είναι αυτό. Το τι είναι τώρα, ποιο με θέλεις τώρα πιο τώρα θεωρώ σε πολλά πιο τέλειο, αγάπη μου. Τώρα, ας πούμε, είσαι ο άνθρωπός μου. Σου έχω πει όλα μου τα μυστικά που μπορεί να σας φαίνεται παράξενο, αλλά έχω μυστικά που δεν τα λέω και ο Πάνος τα ξέρει όλα.
Είναι μυστικά που θα με έβαζα στη φυλακή, ρε παιδί μου, αλλά ντροπιαστικές στιγμές μου. Πολύ λαθασμένες επιλογές. Δεν τα ξέρεις όλα. Δεν έχει κάτι που να μην το ξέρεις, αφού είπαμε τα κινητά μας, τα έχουμε ανοιχτά, ο ένας βλέπει το κινητό του άλλου. Μάλλον ο ένας δεν βλέπει το κινητό του άλλου, με την έννοια του ότι δεν κρύβει κάτι ο ένας από τον άλλο. Και μετά όσον περνούσε ο καιρός, και μετά που γνωριστήκαμε, ήταν κάτι που μας έδινε το να εκμυστηρεύεται ο ένας τον άλλον τις ντροπιαστικές του στιγμές. Όχι όμως που ένα χώρο του να εκμεταλλευτεί ο ένας τον άλλον, αλλά ένα χώρο του, έχουμε κοινά. Αλλά αρχικά εγώ I was taking a back που λάλλω στα αγγλικά. Δηλαδή, είπαμε, αλλά μην το συνεχίσει. Δεν σε πέρ. Φοβόμουν την απόρριψη, ίσως γιατί εγώ είχα δύο ιστορίες. Ξέρεις τις ιστορίες, μην πας ούτες, ναι. Με τον έναν το παιδί μου, εγώ πρώτη γυμνασίου, και ήμουν τρίτη γυμνασίου και τα φτιάξαμε για μια εβδομάδα και μετά μου μιλούσε, είπα σου ρε. Ναι. Που είναι καθηγητής ψυχολογίας. Ναι, ναι, ναι. Και τον άλλον που ήμουν εγώ πρώτη λυκείου και εκείνος δευτέρα λυκείου που τώρα είναι ψυχίατρος και συγγραφέας. Ναι. Και πάλι ας πούμε. Και νομίζω ότι το γεγονός ότι δυο συγκεκριμένοι με απέρριψαν τότε, έφαγα χιλόπιτα, νομίζω ότι τον έκαμε με ένα μέντολμο να φανταστώ ότι θα μπορούσα να είμαι με έναν άνθρωπο αξιόλογο και μορφωμένο, νομίζω. Εσύ γιατί νομίζεις ότι το έχεις τούτο? Εσύ είναι και εσύ φαγηλόπιτα. Εμένα πάει, όχι, νομίζω ότι πάει πιο πίσω εμένα από τα... από παιδικά πράγματα. Εντάξει, αλλά λέμε και εμένα η μάνα μου έτσι πασιά που είσαι θα σε παίρνει κανένας, έτσι όπως γελάς θα σε παίρνει κανένας, έτσι όπως μιλάς δεν θα σε παντρεύεται κανένας, παίρνω παντρεύομαι. Εγώ είμαι πεπισμένη για μένα. Εγώ είχα πολλές ενοχές γενικά και ντροπή. Ντρεπόσουν. Ναι. Καλά και εγώ ντρεπόμουν, ρε. Αφού ήταν επί ένα σπουδά σου, είπα σου τη φάση που ντρεπόμουν να σηκώσω το χέρι μου στο αμφιθέατρο. Α, καλά. Και όπου ερχόταν η επιταγή μου και έπρεπε να μείνω χωρίς δραχμή για να πάω να σταθώ στην ουρά στην Εθνική Τράπεζα για να εξαργυρώσω την επιταγή μου. Ντρεπόμουν πάρα πολύ. Ναι, ναι. Πάρα πολύ. Εγώ επίσης δεν πιστεύω όταν μου κάνει κάποιο ερωτική εξομολόγηση. Είπα σου με τις ιστορίες στο πανεπιστήμιο. Ναι, δεν πιστεύω. Δεν το πίστευα. Νόμιζα ότι με κορόιδευαν. Δεν πιστεύω ότι υπήρχε περίπτωση ένα φοιτητή μου να είναι ερωτευμένο μαζί μου. Δεν το πίστευα. Αυτοεκτίμηση στα δάπεδο. Στο υπόγειο. Έτσι. Τέλειες μονάδες με τα παιδιά με ψήφι. Η μία μάνα, δεν λέμε μια, ήταν μισογύνης και άλλη μάνα ήταν μίσαντρη. Οπότε τα καταφέρα τέλει. Λάκη μου, εσένα σε μεγαλώνουμε με αυτοεκτίμηση όμως. Σε παρακαλώ πολύ. Έχει καβαλήσει το κάτσμα σου. Α, καλά. Τον είδατε. Ρε φίλε, τι φάση. Είδες τη φάση. Τι φάση. Τι φάση. Χαλιέσαι. Όχι. Ελαφρά. Απλά βλέπω και αυτό που λέγαμε πρέπει να παραγγείλουμε. Α, μπράβο. Επίσης θέλω να παραδεχτώ ότι κάθε φορά που μένεις για κάτι έχεις δίκιο. Γιατί, τι σκέφτηκες τώρα? Για να παραδεχτείς και εσύ που επέμενε να πάρω παιδιά το πραγματικά. Τι να σε που επέμενα. Τι ρε κύριε Λάκη. Κάτι τον έπιασε εδώ τώρα η περιοχή. Οπότε περνούμε που θα με κάτι τον Γιάννη. Πίσω! Πίσω! Να το συνεχίσουμε στις επόμενο... νομίζω να βάλουμε to be continued. Την επόμενη... γιατί όχι. Εντάξει. Να γράψει ο κόσμος τις απόψεις του, να μας γράψει σχόλια, ερωτήματα, τα οποία να τα χρησιμοποιήσουμε την επόμενη φορά. Okay. Απαντήσουμε ερωτήματα. Την επόμενη φορά, αν θα είμαστε με το αυτοκίνητο του κ. Πάνου, θα υπάρχει ένα... θα υπάρχει ένα διαχωριστικό κυκλίδωμα. Ναι, γιατί επίαμε στην αντιπροσωπεία των αυτοκινήτων και ήθεν έξω και λέει ναι, υπάρχει έναν ειδικό, αλλά μπορεί να βρούμε κάτι πιο μαλακό, πιο τέτοιο. Οπότε θα μπει το ειδικό, κύριε Λάκη.
Εντάξει, ρε, είναι καλό όμω. Έχει 5 ώρε που είμαι στο αυτοκίνητο. Εντάξει, ναι, δεν έχουμε παράπονο. Δεν έχουμε παράπονο. Και επίση είναι εσένα που ψάχνει. Ξέρει ότι το σκύλι έχει προσκοληθεί πάνω σου, το καταλάβει. Ναι. Πώς... Λάκι! Λάκι! Λάκι, βλαχάκι! Νόσε το χθε το βράδυ του το έκαμπε. Λίγο τον πειράζει, του κάνει συνεχώ μπάντερ του σκύλου. Τον πειράζει και μετά σε πειράζει και αυτό. Εγώ του αρέσει. Του αρέσει να πειραζόμαστε. Είδε ότι είναι εύκολο να πιάσει κάποιο τη στροφή στενά δαμέ. Ναι. Είναι εύκολο. Α δείξουμε νέε συνέστηση στου άλλου οδηγού. Λοιπόν, αυτό που είσαι στην Κύπρο τόσο καιρό και δεν πήγαμε ακόμη στην Πλατεία Ελευθερία και ούτε καν στο ποτάμι, τι έχει να πει. Έλατε, το ποτάμι το θεωρούμε κοντά, γι' αυτό δεν έχουμε πάει ακόμα. Σιγά σιγά. Αυτά. Αυτόν ήταν έναν οδηγητικό ζευγαρικό βίντεο. Κοίταξε, αρέσκει στον κόσμο να ακούει ένα ζευγάρι να συζητά. Φυσικά, να κάνουμε ένα βίντεο μια φορά μόνο να τσακωνόμαστε. Δεν θα μας βγει, δεν θα είναι original. Εντάξει, πάντως είσαι ο καλύτερος καυγαδιστής που έχω συναντήσει, ο καλύτερος λογομαχητής. Σε ποια έννοια? Διότι είσαι κόσμιος. Είσαι κόσμιος, είσαι ψύχρεμος, με αντέχεις, σε αντέχω, πες και εσύ ότι είμαι και τώρα αυτή τη στιγμή ψαρεύω για κομπλιμέντα, I'm fishing for compliments. Αλληλοαντεχόμαστε. Καλά είμαστε. Αν μπράβο. Αυτά είναι. Εντάξει, υπάρχουν καυγάδες. Δεν γίνεται ζευγάρι χωρίς καυγάδες. Αλλά καυγαδίζουμε για βλακίες. Ποια ήταν η τελευταία βλακία που καυγαδίσαμε? Δεν ξέρω, πολλά γελίο μετά που το σκεφτήκαμε. Αυτό εδώ. Ναι, ναι, για το τάμπλετ. Για το τάμπλετ. Για το car tablet. Για το τάμπλετ του αυτοκινήτου. Α, ένα σκυλάκι, ένα κοπρετάκι. Είδα το κοπρετάκι ο άλλος. Ναι, που σου έλεγα να βάλουμε την κάρτα δεδομένων και μου λέει δεν είναι ανάγκη. Ναι, ναι, για βλακίες κυρίες και κύριοι. Μόνο για βλακίες λογομαχούμε. Ήρθαμε τα πίτα μας! Έλεγε ο Θοδός, πώς ήταν μικρή. Ήρθαμε τα πίτα μας, του το πίτι δικό μου. Ήρθαμε στα σπίτια από αυτό το σπίτι δικό μου. Φιλάκια. Bye. Bye. Bye.